Κανείς δεν μπορεί να αμφισβητήσει πως το Far Cry ως franchise τα τελευταία χρόνια έχει γιγαντωθεί. Παρά τις όποιες γκρίνιες για αναμάσιμα των ίδιων ιδεών, η Ubisoft Montreal καταφέρνει να κρατάει τη σειρά ψηλά στην υπόλοιψη των gamers. Μετά το υπερεπιτυχημένο τέταρτο μέρος και τον θεότρελο Pagan Min, το στούντιο του Καναδά αποφάσισε να δοκιμάσει κάτι εντελώς νέο, τουλάχιστον στο setting. Έτσι γεννήθηκε το Far Cry Primal, ένα παιχνίδι που ανακοινώθηκε τον περασμένο μήνα και παραδόξως βρίσκεται πολύ πιο κοντά από ό,τι θα περιμέναμε, μιας και αναμένεται να κυκλοφορήσει τον ερχόμενο Φεβρουάριο για τα PS4 και Xbox One και ένα μήνα αργότερα για τα PC. Η Unboxholics ήταν το μοναδικό ελληνικό μέσο και από τα λίγα παγκοσμίως που είχαν την ευκαιρία να δουν και να παίξουν το Far Cry Primal. Την περασμένη Τρίτη, ο απεσταλμένος μας Δημήτρης Τσορβάς, ύστερα από πρόσκληση της Ubisoft, ταξίδεψε στο Λονδίνο σε μια και κλεισμένων των θυρών παρουσίαση του επερχόμενου μεγάλου τίτλου της γαλλικής εταιρείας. Εκεί μίλησε με τους δημιουργούς, είδε και άκουσε τα όσα είχαν να παρουσιάσουν, αλλά το σημαντικότερο είναι ότι πέρασε τουλάχιστον μία ώρα παίζοντας το νέο κεφάλαιο της σειράς ο ίδιος του. Το Far Cry Primal χρονολογικά τοποθετείται στην εποχή του Λίθου, δηλαδή 12.000 χρόνια πριν, σε μια περιοχή που ονομάζεται Όρος, η οποία μεταξύ άλλων φιλοξενεί και πάγους. Ο παίκτης αναλαμβάνει το ρόλο του Τάκαρ, ενός κυνηγού που σκοπό έχει να φτάσει ψηλά στην ιεραρχία της φυλής του. Το παιχνίδι είναι και πάλι open world με δεκάδες δραστηριότητες και κύκλο νυχταμέρας. Crafting, κυνήγι θρυλικών πλασμάτων από το παρελθόν όπως τα μαμούθ, ανθρωποκυνηγητά μεταξύ των φυλών που διεκδικούν την επικράτηση, stealth και RPG στοιχεία αισθητά πιο έντονα από αυτό που έχουμε συνηθίσει, υπόσχονται μια συγκλονιστική εμπειρία. Τα gameplay πλάνα που παρακολουθείτε είναι τραβηγμένα από τον άνθρωπο των Unboxholics και επειδή είναι τα πρώτα που βλέπετε από το παιχνίδι, σας αφήνω να τα απολαύσετε. Μην ξεχάσετε να ρίξετε και μια ματιά στο link της περιγραφής για το full hands-on.
Pardal! Pardal! Hai, guardam naš magam. Duaia spacem, adigem duaia salwa daf daf. Mas matis guari quaturbadi. Matakar na arsipi chauda dausa. Usa duaia smadi. Yamagis tuarsa tanasha. Taparswa guarbati hasta. Urus taka.